Η Ηλιάνα και ο ήλιος της. Η μέρα που ξημέρωσε δεν ήταν σαν τις άλλες. Η μικρή Ηλιάνα σηκώθηκε από το κρεβάτι της και τράβηξε τις κουρτίνες να μπει λίγο φως στο δωματιό της. Κοίταξε έξω, σκοτεινιά. Δεν υπήρχε φως. Κοίταξε τότε το ρολόι στο τοίχο. Μήπως είχε κάνει λάθος. Μήπως δεν είχε ακόμα ξημερώσει και βιάστηκε να σηκωθεί. Μα, η ώρα ήταν 8 το πρωί. Μα τότε γιατί όλα έδειχναν σαν να ήταν βράδυ. Φόρεσε το παλτό της και έτρεξε έξω. Κοίταξε γύρω της τρομαγμένη. Μα τι έγινε, πού ήταν ο ήλιος, γιατί είχε αφήσει το σκοτάδι να πάρει τη θέση του. Στο δρόμο είχαν μαζευτεί οι φίλοι της. Μέσα στο σκοτάδι δεν μπορούσε να δει καλά, μα άκουγε τις φωνές τους. Έγινε ένα μαζί τους. Έμαθαν ότι ο ήλιος κρύφτηκε. Κανείς δεν ήξερε γιατί. Δεν μπορεί, κάτι θα μπορούσαν να κάνουν. Όλοι μαζί μία παρέα. Αποφάσισαν να ψάξουν. Να τον φέρουν πίσω. Δεν μπορούσαν να σκεφτούν τη ζωή τους χωρίς ήλιο. Χωρίστηκαν και άρχισαν να ψάχνουν. Να ψάχνουν. Σκόρπια. Από εδώ και από εκεί. Πού μπορεί να είχε κρυφτεί. Πήραν τις πιο ψηλές σκάλες που είχαν και ανέβηκαν ψηλά στα πιο ψηλά δέντρα, στα πιο ψηλά σπίτια που είχαν τις πιο ψηλές σοφίτες. Έψαχναν, τον φώναζαν, πουθενά. Πήγαν πιο μακριά, να βρουν τα πιο ψηλά βουνά αυτή τη φορά. Και όταν έφτασαν, γεμάτοι ελπίδα, ανέβηκαν με γρήγορα βήματα. Έψαξαν στις ψηλότερες πλαγιές, άγγιξαν τις ψηλότερες κορυφές, μα τίποτα. Αποφάσισαν τότε να ταξιδέψουν στον ουρανό. Αφού δεν ήταν πουθενά αλλού, θα ήταν στα σύννεφα. Θα τον έβρισκαν. Θα τον ρωτούσαν γιατί κρύφτηκε και θα τον παρακαλούσαν να γυρίσει. Δυστυχώς όμως, ούτε εκεί βρήκαν τον ήλιο. Πέρασαν μέσα από τα πιο πυκνά σύννεφα, τα έψαξαν από άκρη σε άκρη, αλλά ο ήλιος άφαντος. Απογοητευμένοι κατέβηκαν ξανά στη γη. Αποφάσισαν να επιστρέψουν στα σπίτια τους και να περιμένουν. Δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα άλλο. Η Ηλιάνα γύρισε στο σπίτι της πολύ στεναχωρημένη. Άνοιξε την αυλόπορτα περπατώντας με το κεφάλι σκεφτό. Δεν ήθελε να μπει στο σπίτι. Ήθελε να κάτσει λίγο ακόμα έξω στην αυλή. Μέη χωρίς τον ήλιο ήταν πρωί, το ήξερε. Δεν μπορούσε να κλειστεί μέσα από τώρα. Ήθελε να κάτσει έξω, να πάει στο σχολείο της, να παίξει, να χαρεί, όπως έκανε κάθε μέρα. Έκατσε στον κορμό ενός δέντρου και άρχισε να κλαίει. Δεν μπορούσε να καταλάβει. Ξαφνικά της φάνηκε πως είδε λίγο φως να ξεπροβάλλει μέσα από το χώμα. Σκούπισε γρήγορα τα μάτια της να κοιτάξει καλύτερα. Μα ναι, δεν έκανε λάθος. Μέσα από το χώμα ξεπρόβαλαν ψηλές αχτιδούλες από φως. Τα έχασε. Σηκώθηκε γρήγορα και άρχισε να σκάβει. Με τα μικρά της τα χεράκια πετούσε γρήγορα το χώμα να ανοίξει, να δει και... Δεν μπορούσε να πιστέψει αυτό που έβλεπε. Δεν πίστευε στα μάτια της. Ο ήλιος που τον έψαχναν στις ψηλότερες κορφές και στα ψηλότερα δέντρα, τόση ώρα ήταν κρυμμένος στην αυλή της, στο χώμα. Μόλις ξεπρόβαλε μέσα από τη γη και αφού τέντωσε καλά τις αχτίδες του να ξεπιαστεί, αμέσως φωτίστηκε ο τόπος όλος. Το σκοτάδι έφυγε και έδωσε τη θέση του σε μια ζεστή ηλιόλουστη μέρα. «Ήλιε μου, καλέ μου ήλιε», φώναξε χαρούμενη και έκανε να τον αγκαλιάσει. Ευθύς όμως θυμήθηκε πόσο καυτός ήταν και έκανε πίσω. Εκείνος την είδε και της μίλησε. «Γιατί έκανες πίσω, κοριτσάκι, γιατί δεν μ' αγκαλιάζεις?» «Γιατί καις και άμα σε αγκαλιάσω θα με κάψεις». «Και πού το ξέρεις εσύ ότι καίω τόσο πολύ?» «Μου το είπε η μαμά μου και η δασκάλα μου στο σχολείο». «Εσύ όμως είσαι σίγουρη ότι καίω? Σου το έμαθαν, αλλά δεν θα μάθεις ποτέ αν αυτό που σου έμαθαν είναι η αλήθεια, παρά μόνο άμα με αγκαλιάσεις». Η
Η Λιάννα κοντοστάθηκε. Δεν ήξερε τι να κάνει. Φοβόταν. Μα και από την άλλη, μάλλον είχε δίκιο ο ήλιος. Έπρεπε να δοκιμάσει να τον αγκαλιάσει. Μόνο έτσι θα μάθαινε μόνη της την αλήθεια. Το πήρε απόφαση. Έκλεισε τα μάτια της σφιχτά και άνοιξε τα χέρια της με θάρρος. Το πήρε μια μεγάλη αγκαλιά και... Όχι, δεν έκαιγε. Τελικά όχι, δεν έκαιγε. Ήταν μονάχα ζεστός. Μα πώς? Είδες που σου έλεγα να μ' αγκαλιάσεις για να δεις. Το χώμα με δρόσισε, κοριτσάκι. Γι' αυτό μπήκα στο χώμα. Να δροσιστώ, να ρουφήξει τη ζέστη από πάνω μου και να μπορέσει επιτέλους και εμένα να μ' αγκαλιάσει κάποιος. Στεκόμουν κάθε μέρα εκεί ψηλά, μοναχός μου, και έβλεπα εσάς τους ανθρώπους μαζί, αγαπημένους φίλους, και ζήλευα. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα να κατέβω κι εγώ στη γη, να βρω την πιο όμορφη αυλή και να κρυφτώ, να περιμένω μέχρι να βρεθεί κάποιος με καθαρή και δυνατή ψυχή να μ' αγκαλιάσει. Η Λιάννα κατάλαβε πια ότι έπρεπε να έχει θάρρος για να μην χάσει ξανά ούτε μια αγκαλιά από τη ζωή της. Μα δεν καταλάβαινε γιατί δεν τους το είπε, γιατί τους το κράτησε κρυφό. Ήθελα να δω πού μπορούν να ψάξουν οι άνθρωποι για να βρουν το φως και τη ζέστη που τους λείπει, της είπε. Είδα ότι πήγατε πολύ μακριά. Ανεβήκατε στα πιο ψηλά σκαλοπάτια, στα πιο ψηλά βουνά, ταξιδέψατε ως τον ουρανό. Μα εγώ τόση ώρα ήμουν εδώ, χαμηλά μέσα στη γη, στην καρδιά της γης. Μα δεν το σκεφτήκαμε. Οι άνθρωποι, Λιάννα μου, ψάχνουν να βρουν τον ήλιο τους πολύ μακριά. Μα να θυμάσαι, κοριτσάκι, ότι πολλές φορές ο ήλιος λάμπει κρυμμένος κάπου βαθιά. Αρκεί να ψάξεις, να σκάψεις και θα τον βρεις. Κι όσο βαθιά και να κρυφτεί, είναι εκεί. Η Λιάννα αγκάλιασε ξανά τον ήλιο και ο ήλιος ανέβηκε ψηλά στον ουρανό γεμάτος από αγάπη. Και όταν το κοριτσάκι μεγάλωσε, ήξερε πού να ψάξει κάθε φορά που ο κόσμος της σκοτίνιαζε.